το φορείο θα μας κουβαλήσει. Πάει στη σκιά σου τούτο το παιδί που δεν έχει σώμα να ψηφίσει, να ψηφίσει. Μόλις μόνο τώρα θα έρθει, θα το σώσει, θα παίζει ύπνο. Μάλιστα. Και μετά θα ξαναπώ φως και θα σβήσει το φως. Πού πρέπει να πάει η μακέτα, τι βλέπετε? Η μακέτα πρέπει να ανέβει 10 πόντους, κάτι τέτοιο. Είμαστε όλοι έτοιμοι? Να φύγει ο ήχος. Ο ήχος τρέχει. Μούδια τα παιδιά, πώς θα σηκωθώ τώρα. Τρέχει ο ήχος. 102α1 τρίτη. Πάμε, Αντώνη. Όταν λέω την ιστορία της ταινίας, ξεκινάω από εκεί. Δηλαδή, είναι ένας αστυνομικός ο οποίος αποφασίζει κάποια στιγμή να μην υπακούει στο νόμο, αλλά να υπακούει στη δικιά του ηθική. Μπλέκεται σε μια ιστορία και διαπράττει ένα φόνο χωρίς να το θέλει πραγματικά. Έχεις μίληση. Στοπ, μπράβο σας! Με αυτόν τον τρόπο γνωρίζει μια άδικη γυναίκα, η οποία είναι άδικη στη ζωή της επειδή είναι στα όρια της φτώχειας και αναγκαστικά αδικεί τους άλλους για να μπορεί να επιβιώνει. Τραβήξτε το μέχρι εδώ. Εδώ να τα γίνω όλα πιο γρήγορα. Οι ταινίες του Φίλιππου πάντα ασχολούνται με ανθρώπους από τον ίδιο κόσμο. Είναι ένας κόσμος που οι ήρωες είναι χαμηλών προσδοκιών, χαμηλών ελπίδων και χαμηλών κοινωνικών επιδόσεων. Άνθρωποι που πραγματικά περνάνε μπροστά μας και δεν τους ρίχνουμε δεύτερη ματιά ποτέ. Η ιδέα προέρχεται από το 2002, μια καθαρίστρια η οποία θέλά της καθαρίζει ένα τόπο του εγκλήματος, όπου έχει γίνει ένας φόνος. Αυτό ήταν ένας μικρός λυκαίος από αίμα. Και είχα σκοπό να το κάνω low budget στη Γερμανία. Έφταχα πάρα πολλές πόρτες από πάρα πολλούς παραγωγούς. Παρεμβλήθηκε η Ακαδημία Πλάτωνος και αυτό προέκυψε πολύ πιο γρήγορα και σαν ιστορία και σαν χρηματοδότηση. Και αμέσως μετά από την Ακαδημία, θέλοντας να εκμεταλλευτώ και τη φόρα που είχα πάρει λόγω της Ακαδημίας, είπα να το κάνω αμέσως. Και μετά κατέρευσε η χώρα και δεν υπήρχαν λεφτά. Υπήρχε ένα καλό και ένα κακό στον άδικο κόσμο. Τέλος πάντων, το κακό είναι ότι δεν υπήρχε μία. Δεν υπήρχε μία από κανένα πρόγραμμα, κέντρο, δεν είχε απαντήσει καμία ΕΡΤ, στην οποία επίσης είχαμε εντυθεί. Έμεινε στον αέρα όλο το πράγμα. Το καλό με τον άδικο κόσμο είναι ότι ο Φίλιππος είχε εξαιρετικές σχέσεις με προηγούμενους συνεργάτες. Και έτσι τους έστειλε αυτό το ιστορικό μανιφέστο. Έγραψε ένα γράμμα σε όλους τους βασικούς συντελεστές της Ακαδημίας Πλάτωνος ότι εγώ την κάνω αυτή την ταινία και αν δεν δούμε λεφτά θα ήθελα να είστε μαζί μου και χωρίς λεφτά. Το ευτυχές είναι ότι όλοι ήταν μέσα. Αυτό που δεν έχω ξανανιώσει σε γυρίσματα είναι το πάθος του κάθε department να κάνει την καλύτερη δουλειά που έχει κάνει μέχρι τώρα. Χάλασε το σανσέρ και μπαίνουμε από το παράθυρο. Γυάλισαν τα μάτια τους. Του Πολ πιο πολύ από όλους δεν άφησε τίποτα στην τύχη. Άρα παίρνετε το μπαγκάκι, Γιώργο, και πάτε εκεί που είναι... Τι θες να κάνω, πηγαίνω εκεί να τους το λέω. Ο Βαγγέλης Ζέλικος, ο Λίπης, το ίδιο. Τόσο που σκιαζόσουν, ας πούμε.
καλύτερο ήχο που υπάρχει να το κάνω. Ησυχία από εμάς τρέχει. Τη Χριστίνα στα ρούχα. Δεν απληθούν ούτε τίποτα, εντάξει. Ναι. Ωραία. Θα αφήσω λίγο να στεγνώσουν και θα τα ενισχύσουμε μετά. Και από τον Σπύρο στα σκηνικά. Δεν θέλω να ακουστεί χαζά ότι όταν οι άνθρωποι δεν πληρώνονται είναι μαλακοί. Φυσικά και όταν πληρώνονται είναι εξαιρετικοί επαγγελματίες και θα κάνουν την ίδια καλή δουλειά. Δεν είναι αυτό το θέμα. Αλλά υπήρχε ένα πρωτόγνωρο για μένα συναίσθημα που εισέπρατα από όλους που δούλευαν. Σαν να μην πρόκειται να ξανακάνουν ταινία. Αυτή την αίσθηση μου δίνει. Θα κάνουν το αυτό και μετά θα το συμφούν. Ξέρω εγώ. Που με έχει συγκινήσει πάρα πολύ. Ήταν μεγάλη τιμή που συνεργάστηκα μαζί σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κατά κοινή ομολογία, μάλλον αυτό ήταν ένα από τα πιο θαυμαστά συνεργεία που έχουν υπάρξει ποτέ στο ελληνικό σινεμά. 22-2 πρώτη! Ναι. Making off. Έλα, Μιχάλη. Πάμε, παιδιά, πάμε. Μια κουβέντα για τον ηθοποιό, κάτι. Είχα κάνει μια ρώσικη ταινία, μετά το πλάνο, κάθε πλάνο, κάθε λήψη, με χειροκροτάγανε. Υπάρχει μια κρυφή επικοινωνία νομίζω με τον Αντώνη. Δηλαδή αυτός παρατηρεί συνέχεια εμένα και εγώ παρατηρώ συνέχεια αυτό. Δεν μιλάμε πολύ, κάνουμε μια άσκηση επί χάρτου πριν την ταινία έτσι, για το πώς βλέπουμε το χαρακτήρα, πώς βλέπουμε το χαρακτήρα ενταγμένο στην ιστορία και μετά μάλλον κάνουμε μικρές εκπλήξεις ο ένας τον άλλον κατά τη διάρκεια του γυρίσματος. Αυτό συνέβη πρώτη φορά φυσικά στην Ακαδημία Πλάτωνος και εκεί δεν χρειαζόταν να λέω πολλά. Έλεγα ένα, καταλάβαινε 10. Πάντα αυτό που έλεγα το ερμήνευε στη σωστή κατεύθυνση κτλ. Έχει σημασία αυτό γιατί στην πορεία καταλαβαίνεις αν μπορεί να ταιριάξει με κάποιον κτλ. Εγώ δεν είμαι και ιδιαίτερα εύκολος άνθρωπος. Είμαι σίγουρος ότι είναι δύσκολος άνθρωπος. Πρέπει να είναι πολύ δύσκολος άνθρωπος. Είμαι εξίσου δύσκολος άνθρωπος και εγώ. Είναι ο πιο εύκολος, δεκτικός, ανοιχτός στη συνεργασία ηθοποιός που έχω γνωρίσει. Δεν είχα ποτέ κάποιο πρόβλημα. Είναι έτοιμος να αφαιθεί στα χέρια του σκηνοθέτη ή της ιστορίας, αν θέλεις, χωρίς να φοβάται. Και εδώ κάνω διαφορά και θα... Ωραία, από εκεί δεν πας καθόλου. Όχι, να πάω. Εδώ. Εδώ λίγο φλου. Το οποίο δεν είναι αυτονόητο, είναι σπάνιο πράγμα. Του δίνεις τα φελιζόν, του λες δεν πείθεις και του δίνεις το δεντράκι. Σε αυτή την ταινία δουλεύω για πρώτη φορά με τον Χρήστο το Στέριο και τη Θεοδώρα Τζίμου και οι δύο έχουν την ικανότητα να μην περιγράφουν τα πράγματα αλλά να μπαίνουν σε αυτό που βαθύτερα είναι το πρόβλημα ενός χαρακτήρα. Δεν χρειαζόμαστε και πάρα πολύ χρόνο για να συνεννοηθούμε. Με μια λέξη, με δύο λέξεις καταλαβαίνόμαστε και το βασικό που υπάρχει είναι η εμπιστοσύνη. Το βασικό είναι να υπάρχει εμπιστοσύνη.
Και αυτό κρίνεται πάντα από το αποτέλεσμα. Δηλαδή, βλέπεις αυτό που έγινε, μετά λες, μάλιστα, καταλαβαίνω ότι μπορώ να έχω εμπιστοσύνη σε αυτόν τον άνθρωπο και φαντάζομαι ότι είναι αμοιβαίο. Τη Ρούλα την είχα γνωρίσει όταν κάναμε το casting για την Ακαδημία Πλάτωνος. Μπήκε ένα κορίτσι στο γραφείο και έπρεπε να την ανοίξω για ένα κοντινό πλάνο. Και μόλις ανοίγει η κάμερα, ανέτειλε ο ίδιος. Για... ο φίλος μου. Πάλι. Συγγνώμη, θα μου φύγει το γέλιο. Εντάξει, δεν αποκλείει. Μπορούμε, Ρούλα. Ένα λεπτό. Εντάξει, 1000 συγγνώμη. Ναι. Όχι με την ώρα. Με την ώρα δεν θα έλεγα. Φύγε με την ώρα. Πας και μου δείξει κάποιο σήμα. Δεν μπορούσε να γίνει casting διότι δεν είχαμε να πληρώσουμε. Εφόσον υπάρχει αυτό ως δεδομένο αρχή, ότι δεν έχεις λεφτά να πληρώσεις, αρχίζεις να σκέφτεσαι τους φίλους, τους γνωστούς του. Ποιοι είναι οι γνωστοί μου, άλλοι σκηνοθέτες είναι του χώρου, δεν κάνω και παρέα με πολύ διαφορετικούς ανθρώπους. Τσάκι, είσαι έτοιμα, Μαργαρίτα, πάμε. Ακόμα και τα ζώα βοηθάνε το ένα το άλλο. Τα ακούς? Ακόμα και τα ζώα! Και τα ζώα! Κάτι. Αυτή τη φορά θα το πω. Μην τη λυπάσαι. Ναι ρε φίλε, στη λέψη τουλάχιστον την κοπέλα. Το λέω, μα μην το πω. Εγώ στο έκανα. Αυτό, εγώ. Εσύ βάρας τον εαυτό σου, εγώ φταίω. Μπάτσος, είσαι τίμιος εσύ. Βρισκόμαστε στο σπίτι του Φίλιππου, όπου έχουμε φτιάξει ένα χώρο εδώ για να δουλεύουμε, το μοντάζ, η σουίτα, μοντάζ. Την προηγούμενη ταινία επίσης την κάναμε στο σπίτι του Φίλιππου, βέβαια ήμασταν στο πιο κάτω όροφο, τώρα ανεβήκαμε όροφο. Στην επόμενη μπορεί να ανέβουμε παραπάνω, δεν ξέρω. Έτρεξα, πήγα, έψαξα στα σκουπίδια, λέω αυτό πάει πάρα πολύ, έψαξα στα σκουπίδια, δεν ήταν εκεί. Έτρεξα στο γραφείο, χάθηκα, δεν το βρίσκα. Μετά το βρήκα, έψαξα και εκεί δεν ήταν ούτε εκεί. Τι γίνανε τα λεφτά. Και μετά σας συνάντησα. Είμαστε 4 μέρες πριν από το τέλος περίπου. Και λίγο αισθάνομαι έτσι ένα περίεργο κλίμα, μάλλον θα νοσταλγήσουμε όλο αυτό το πράγμα. Ελπίζω να ξαναγίνει. Σε δονάκι, λάπτα βγαλή, κοκκινό από η καρναβάλια. Μέσα από την κάλπη τη στατιστική μας κοιτάει ο χάρος και του τρέχουνε τα σάλια. Το έχουμε.